κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Κυρίες και κύριοι, είμαστε και σήμερα εδώ ζωντανά με πολλές αποκαλύψεις και πλούσιο ρεπορτάζ. Πάμε να καλησπερίσουμε τη σημερινή μας παρέα. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Σταύρο Βλαχογιάννη, είναι επιστήμονας τηλεπληροφορικής. Καλησπέρα κύριε Βλαχογιάννη. Καλησπέρα και καλό μήνα. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Παντελή Ελευθεριάδη, πρόεδρος του Σημείου Στήριξης. Καλησπέρα κύριε Ελευθεριάδη. Καλησπέρα, καλό μήνα, καλή εβδομάδα και καλή αρχή νηστεία. Σήμερα με το Ορθόδοξο ξεκινάει του Πέτρου Παύλου νηστεία. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Άνδρεα Θεοδωρόπουλο, δικηγόρο. Καλησπέρα κύριε Θεοδωρόπουλε. Μας ακούτε κύριε Θεοδωρόπουλε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Έχουμε τη χαρά την αιμονή. Καλησπέρα χαρά. Καλησπέρα, καλό μήνα, χρόνια πολλά των Αγίων Αναργύρων. Σήμερα μεγάλη γιορτή. Και τον κύριο Δημήτρη Κεραλίδη από την όμορφη Θεσσαλονίκη μας. Καλησπέρα κύριε Κεραλίδη. Τώρα σας ακούω, εδώ στο Μουνέμιλα. Γεια και χαρά σας, τις κυρίες και τους κυρίους. Είμαστε καλά. Πάμε να ξεκινήσουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλά να πούμε, και πάμε να ξεκινήσουμε με το θέμα που είχαμε με τον δημοσιογράφο της ΕΡΤ, ο οποίος κατηγορείται για τον ξυλοδαρμό της συντρόφου του. Εν τέλει του επιβλήθηκε ποινή φυλάκισης 12 μηνών, εξαγοράσιμη, προς 10 ευρώ ημερησίως και στη συνέχεια αναχώρηση από το αυτόφορο μονομελές πλημελωδικείο. Βέβαια, να πούμε ότι του επιβλήθηκαν περιοριστικοί όρες να μην πλησιάσει τη σύντροφό του και να μην επικοινωνεί μαζί της με οποιοδήποτε τρόπο. Ο ίδιος στην απολογία του λοιπόν είπε ότι η σύντροφός ήταν αυτή η οποία ξεκίνησε τον καυγά, ότι ήταν αυτή η οποία τον χτύπησε πρώτη και αυτός επιτέθηκε για να προστατέψει τον εαυτό του και υποστήριξε ότι όλα αυτά έγιναν γιατί δεχόταν πίεση για να πάρει διαζύγιο από την πρώην σύζυγό του με την οποία είχε αποκτήσει μαζί δύο παιδιά και δεν είχε βγάλει ακόμα το διαζύγιο. Αυτά είπε ο ίδιος. Πάντως η γυναίκα φέρεται ότι είναι πολύ άσχημα χτυπημένη και η ποινή που επιβλήθηκε ήταν μόνο 12 μήνες φυλάκισης και αυτή εξαγοράσει με 10 ευρώ ημερησίως, όπως είπαμε. Μπαρδάκια και άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Κύριε Κεραλίδη. Μπαρδάκια. Έχετε ακούσει για τα μπαρδάκια. Αφού είναι τσεκαρισμένο ότι υπήρξε βία. Τσεκαρισμένο. Η πρώην γυναίκα του τα ίδια. Τι είναι αυτά που λένε. Τουλάχιστον να παραδεχτούν ότι ασκήσανε βία. Τι είναι αυτά, πίσω από το δάχτυλό μας για δικά τους τερτύπια. Τι να πω, οι νομικοί βέβαια τα ξέρουν καλύτερα, αλλά εμείς ο απλός λαός με αυτά εξοργιζόμαστε. Πρώτη εκείνη και δεύτερος εγώ και πρώτη να είναι. Και πρώτη να είναι, δεν το κατάλαβα, επειδή είναι πρώτη η κοπέλα τη δέρνουμε. Κύριε Θεοδωρόπουλε, μας ακούτε. Κύριε Θεοδωρόπουλε. Δεν ακούγεται, κυρία Λούρου. Είμαι στην Ευελπίδων, διότι είχα δικαστήριο και συγγνώμη για την εμφάνιση. Μας απλά βλέπετε τώρα ότι οι μαχόμενοι δικηγόροι είμαστε έτσι εδώ στον κύριο Ζέρβα, στην Ευελπίδων, στο κατάστημα της Άμψου, γιατί ακόμα και στα τηλέφωνα που κάνουμε, κυρία Λούρου, πρέπει να έχουμε πραγματικά, επειδή έχετε τον ξεδαρμό τη συντρόφου του δημοσιογράφου, αυτοί οι δημοσιογράφοι λοιπόν που κάνανε ρεπορτάζ, με ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Αυτοί οι δημοσιογράφοι που κάνανε ρεπορτάζ κατά της ενδοοικογενειακής βίας, τελικά βλέπετε ότι είναι τα θύματα. Τα τραγικά θύματα του κυρίου Θεοδωρόπουλε, 12 μήνες. Θα πρέπει όμως ο κύριος Φλωρίδης. 12 μήνες καταδικάστηκε με 10 ευρώ ημερησίως. Ο δημοσιογράφος της ΕΡΤ καταδικάστηκε σε ποινή φυλάκισης. Σε ποινή φυλάκισης 12 μηνών, εξαγοράσιμη προς 10 ευρώ ημερησίως. Έξω είναι. Μας ακούτε, κύριε Θεοδωρόπουλε? Τώρα σας ακούω, ναι. Ναι, έξω είναι. 12 μήνες με εξαγοράσιμη ποινή ο δημοσιογράφος της ΕΡΤ. Είναι για μένα νομικά μια ποινή η οποία είναι ποινή χάδι. Είναι μια ποινή η οποία δεν θα έπρεπε να είναι εξαγοράσιμη η ενδοοικογενειακή βία. Αν με ρωτάτε, θα έπρεπε να είναι εκτυπέα. Δεν μπορεί ο άνθρωπος που έχει τελέσει το παράδειγμα να είναι ελεύθερος.
δεν μπορεί να παίρνει και να απειλεί τη σύζυγό του ενός ο ήταν στο αστυνομικό τμήμα. Είναι ένα γεγονός το οποίο και οι συνομιλητές μου που βλέπουν, ο κύριος Συμπεφεριάδης, καλησπέρα, και οι υπόλοιποι γνωρίζουν ότι εμείς οι άντρες, επειδή κάποιοι θεωρούν ότι είναι αντρικό να χτυπάνε τις γυναίκες του, εγώ θεωρώ ότι οι άντρες δεν χτυπάνε τη γυναίκα, κυρία Λούρου, ούτε με τριαντάφυλλο, οι πραγματικοί άντρες. Αυτοί οι άντρες λοιπόν που βγαίνουν εναντίον των γυναικών πρέπει να μπαίνουν στη φυλακή. Κύριε Βλαχογιάννη, ναι. Και τη δικιά σας άποψη θα τα σχόλια. Επειδή αυτό το συζητάμε εδώ και μήνες, για να μην πω εδώ και χρόνια, προφανώς καταδικάζουμε οποιαδήποτε βία, αλλά πρέπει να πάμε στη ρίζα του θέματος. Και η ρίζα του θέματος είναι, όπως το είχε πει και ο Υπουργός, ότι δεν έχει η χώρα αρκετές φυλακές για να φυλακίζουμε με το παραμικρό τον οποιοδήποτε. Έχουμε ένα θέμα δηλαδή, αυτό λέω. Δεν λέω να μην φυλακιστεί αυτός που χειροδικεί. Αντί να φτιάχνουμε, κύριε Βλαχογιάννη, συγγνώμη για τη διακοπή, αντί να φτιάχνουμε για τους λαθρομετανάστες κιτ και να φτιάχνουμε κέντρα για να φιλοκτενούμε τους λαθρομετανάστες, να φτιάχνουμε φυλακές, ναι, για τους κλιματίες. Έχουμε λοιπόν θέμα, συμφωνώ, έχουμε θέμα και όλα βέβαια αυτά επειδή ισοδυναμούν με πόσα χρήματα έχει το κράτος και πού πρέπει να τα δώσει, πρέπει να βάζει προτεραιότητες. Και απλώς να σας υπενθυμίσω και να ρωτήσω και να προβληματίσω τους ακροατές. Εκείνη η περίφημη φυλακή στον Ασπρόπυργο που θα μεταφέραμε τις φυλακές Κορυδαλλού, πού βρίσκεται το έργο? Ακριβώς. Θα πρέπει κανονικά να έχει τελειώσει, εάν ακούγαμε τον Πρωθυπουργό πόσο γρήγορα θα γίνει. Σας φέρνω δηλαδή κάποια θέματα. Τώρα, κάτι άλλο που θέλω να πω όμως, το οποίο δεν το συζητάμε στα κανάλια και κακώς δεν το κάνουμε αυτό, είναι πρέπει να προβληματιστούμε και να δούμε γιατί αυτή η συμπεριφορά από άνδρες ή γυναίκες ή από τον οποιοδήποτε άλλο, είτε αν είναι παιδιά είτε είναι ενήλικες, γιατί συμβαίνει αυτό στη χώρα μας και γιατί συμβαίνει και σε άλλες χώρες, ειδικά στη χώρα μας. Θα πρέπει να βάλουμε μέσα την παράμετρο και μη με παρεξηγήσετε, την παράμετρο κλιματική αλλαγή. Οι υψηλές θερμοκρασίες, να γνωρίζετε ότι επιδρούν αρνητικά στο ανθρώπινο εγκέφαλο, συν τα οικονομικά πράγματα, τα οποία, τις δυσκολίες τις οποίες έχει η δική μας κοινωνία, και ενδέχεται να κάνουν αυτό που λέμε στα αγγλικά trigger, να ξεκινάνε μία συμπεριφορά των ανδρών εναντίον των γυναικών. Αυτό πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Δεν είναι κάτι που μπορεί να κάνει η πολιτεία και να λύσει το πρόβλημα. Πρέπει δηλαδή εμείς οι άνθρωποι να έχουμε εγκράτεια. Γι' αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό η πνευματική μας ζωή. Και όσοι δεν πνευματική ζωή δεν σημαίνει πηγαίνω στην εκκλησία και ανάβω ένα κεράκι. Έχω έναν άνθρωπο που λέγεται ιερέας, τον οποίο τον εμπιστεύομαι και μοιράζομαι μαζί του κάποια θέματα τα οποία μπορεί να έχω με τη γυναίκα μου. Κύριε Βλαχογιάννη, θα αποκαταστήσει ο ιερέας τη δουλειά που πρέπει να κάνει η πολιτεία? Είναι ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει υποχρεωτικά να τα κάνει η πολιτεία, αλλά κάποια άλλα τα οποία έχουν σχέση με την οικογένεια, γι' αυτό λέμε πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, είναι πράγματα τα οποία μπορούμε να ζητήσουμε την βοήθεια, αρχικά τουλάχιστον, ενός ιερέα. Γιατί αυτός με την αγάπη και την... Ιερέας δεν είναι ψυχολόγος. Όχι, κάποιοι από αυτούς είναι. Είναι όμως πνευματικός πατέρας και οι πνευματικοί πατέρες βοηθάνε τον κάθε ένα από εμάς και είναι καλό να συζητάμε με κάποιο τρίτο άτομο πριν να πάμε σε ψυχίατρους και ψυχολόγους τα θέματά μας. Εγώ δεν συμφωνώ. Ο ιερέας τι θα του κάνει, κύριε Βλαχογιάννη? Θα του πει ένα καλό λόγο και στη χειρότερη περίπτωση θα σου πει: παιδιά, οκ, okay, δεν συμφωνείτε μεταξύ σας, χωρίστε. Αλλά επειδή προσεγγίζετε το θέμα από την πλευρά της αγάπης, βοηθάει και είναι και δωρεάν. Γιατί λοιπόν να μην το εκμεταλλευτούμε? Αν αυτός μετανοήσει και πάει στο σπίτι και χτυπήσει πάλι τη γυναίκα του, τι θα γίνει, θα ξαναπάει πάλι στον ιερέα? Αυτό λέω, ότι για να προλάβουμε τα κακά και να μην φτάσουμε σε τέτοια πράγματα και δολοφονίες και όλα τα παρατράγουδα, επειδή η κοινωνία μας έχει, όπως πιστεύω συμφωνούμε όλοι, πάρει την κατιούσα, θα πρέπει να βοηθηθούμε από ό,τι έχουμε διαθέσιμο στην πατρίδα μας. Αυτό λέω. Εγώ μπορώ να ρωτήσω κάτι τον κύριο Θεοδωρόπουλο, νομικό. Χαρά, σας ακούμε. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Θεοδωρόπουλο ως νομικό να μου εξηγήσει. Όταν η τροπολογία του κυρίου Φλωρίδη μιλάει για πραγματική έκτηση στη φυλακή
των ποινών για εγκλήματα ενδοοικογενειακής βίας χωρίς δυνατότητα αναστολής ή μετατροπής τους με κανένα τρόπο. Τι σημαίνει αυτό, ότι μπορώ να εξαγοράσω την ποινή μου προς 10 ευρώ ημιρησίως και να φύγω? Και μην ξεχνάτε ότι ο συγκεκριμένος δημοσιογράφος, κυρία Λεμονή, έχει υποπέξει στο αδίκημα της ενδοοικογενειακής βίας και την πρώην σύζυγό του. Μα είναι, γι' αυτό το γι' αυτό αναρωτιέμαι. Εκτός αν επειδή ακόμα δεν έχουν ψηφιστεί. Είναι λίγο, δηλαδή, μήπως όταν από τη μία... Μήπως κυρία Λεμονή, εγώ ρωτάω τώρα, δεν κάνω το δικηγόρο του έξω από εδώ, αλλά ρωτάω. Μήπως όχι, εγώ ρώτησα εσάς ως νομικό. Ακούστε με, μήπως επειδή ήταν δημοσιογράφος της ΕΡΤ και δεν ήταν ο Γιάννης, ο Κώστας, ο Αντρέας, αφέθη ελεύθερος. Δεν νομίζω, κύριε Θεοδωρόπουλε, γιατί και ο Λίτρας είναι μεγάλο ποινικολόγος. Δεν νομίζω. Εγώ απλά θέλω να... Ας μείνουμε εδώ, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να το συζητάμε για ώρες. Ας μείνουμε εδώ, γιατί έχουμε πολλά να δούμε σήμερα. Και εννοείται ότι θα επιστρέψουμε, γιατί έχουμε να δούμε και άλλες τέτοιες περιπτώσεις σήμερα. Και φαντάζομαι ότι θα δούμε και τις επόμενες μέρες. Ελπίζουμε πως όχι, αλλά δυστυχώς κάθε μέρα... Η δημοσιογραφία αυτό μας δείχνει. Πώς θα σταματήσει αυτό το πράγμα? Πρέπει να σταματήσει. Έχουμε κύριε Θεοδωρόπουλε και άλλες περιπτώσεις πολλές για να δούμε σήμερα. Πάμε ωστόσο σε ένα χαρά. Πάμε σε ένα χαρά, γιατί έρχονται νέες αποκαλύψεις. Θυμόμαστε όλοι το φοιτητή, ο οποίος βρέθηκε κρεμασμένο στο δωμάτιό του, το 19χρονο. Είχαν γίνει κάποιοι λόγοι στην αρχή ότι το παιδί είχε μπλέξει με μαύρη μαγεία. Εν τέλει υπάρχουν κάποιες αποκαλύψεις και κάποια σκίτσα που φέρουν νέα δεδομένα. Ναι, και που μπορεί να μην έχουν καμία σχέση με αυτά που είχαν αποκαλυφθεί, τέλος πάντων. Να πούμε ότι αυτά τα νέα δεδομένα έφερε στο φως της δημοσιότητας η εκπομπή της Αγγελικής Νικολούλη. Πρόκειται για το θρίλερ με τον 19χρονο Νικόλα Ντουρτουρέκα, που βρέθηκε κρεμασμένος και δεμένος πιστάγκωνα στο δωμάτιό του τον Ιούλιο του 22. Στη διάρκεια λοιπόν της εκπομπής, μάρτυρας που ζήτησε την προστασία της ταυτότητάς της με όσα είπε, προκάλεσε αναστάτωση και οδήγησε τη μητέρα του φοιτητή να αποκαλύψει δημοσίως για πρώτη φορά ότι ήταν αποδέκτης μιας έντονα κακοποιητικής συμπεριφοράς από τον πρώην σύντροφό της. Υποστήριξε ότι δεν θέλησε να καταφύγει στις αρχές γιατί φοβόταν τις αντιδράσεις του πρώην συντρόφου της, καθώς λέει λόγω της επαγγελματικής του ιδιότητας θα γινόταν άμεσα κοινωνός της καταγγελίας της, και δεν απέκλεισε η ίδια η μητέρα ότι αποδέκτης τέτοιων συμπεριφορών να ήταν και ο Νικόλας. Στα βία επεισόδια, σε αυτά λοιπόν τα βία επεισόδια, απέδωσε η μητέρα το περιεχόμενο των σκοτεινών ζωγραφιών του 6χρονου τότε παιδιού της. Γιατί βρέθηκαν στο ημερολόγιο του Νικόλα κάποιες ζωγραφιές που παρουσίασε η εκπομπή, και οι ειδικοί αναλυτές που τις μελέτησαν εντόπισαν σε αυτές τις 6 ζωγραφιές άγχος, φόβο, αγωνία, ανασφάλεια και αποκλεισμό. Και πρότειναν αυτά τα σχέδια να συμπεριληφθούν στα υπόλοιπα ντοκουμέντα που θα ερευνηθούν από τις αρχές, καθώς τα νέα δεδομένα να αποτυπώνουν μία διαφορετική έκβαση αυτής της υπόθεσης. Ο πατέρας του παιδιού, με δεδομένο ότι από την αστυνομία χαρακτηρίστηκε πρόημα ως αυτοχειρία ο θάνατός του, ζήτησε με νέο αίτημά του επίγουσα δικαστική έρευνα από τις εισαγγελικές αρχές. Εκτιμάται ως ιδιαίτερα σημαντική η έκθεση της εργαστηριακής πραγματογνωμοσύνης της Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών, διότι σε αυτήν αναφέρεται ότι στις χειρόγραφες σημειώσεις του άτυπου φοιτητή που βρίσκονται στη λίστα των πιστηρίων έχει εντοπιστεί διαφορετική γραφή, και ο πατέρας του φοιτητή ζήτησε να διοριστεί η δικαστική γραφολόγος Μάγδα Καμπούρη ως τεχνική σύμβουλος για να γνωματεύσει επί αυτής της εκθέσεως, ώστε αφού πάρουν και δειγματοληπτικό υλικό από γιαγιά, τα αδέλφια του παιδιού, τον πρώην σύντροφο, να δουν αν τελικά οι σημειώσεις του παιδιού έχουν παραποιηθεί και αν έχει γράψει και κάποιος άλλος κάτι μέσα σε αυτό το ημερολόγιο.
και να πούμε ότι βέβαια. Να ακούσουμε, να ακούσουμε και κάποια αποσπάσματα από το ημερολόγιο. Πάμε να ακούσουμε. Ναι. Όσο και αν πιστεύω ότι θα έπρεπε να τα πω όλα, ένα μέρος του εαυτού μου είναι χαρούμενο που δεν το έκανα. Τα πράγματα εύκολα θα είχαν ανατραπεί και εγώ θα έβρισκα τον εαυτό μου στο μάτι του κυκλώνα. Ίσως αυτό να έγινε για να μου δείξει ότι είναι ένα θηρίο αυτό που αγαπάω. Για να με κάνει να συμπεριφερθώ σαν ένας ήρωας. Αν μάθουν για μας, θα γίνει χαμός. Είμαι χαρούμενος και υγιής. Δεν έχεις δύναμη πάνω μου. Και θα σε κάνω να το δεις για να σε αναγκάσω να φύγεις. Αυτά ήταν έτσι ένα απόσπασμα μικρό από τόσα βρέθηκαν μέσα στο ημερολόγιο. Κάτι θέλετε να πείτε πριν, κύριε Θοδωρόπουλε? Ναι, εάν είναι μια παρόμοια περίπτωση με αυτή που έχει δικαστεί στα χρονικά τα ποινικά με τον κύριο Κατσούλα, αν θυμάστε τον κύριο Μητροκάλη, την κυρία Μαγκέτη, αν είναι περίπτωση μαύρης μαγείας, πρέπει να διευκανθεί από την ελληνική αστυνομία, από την πολιτεία, και εδώ θα πρέπει να επιδείξουν μεγάλη φροντίδα, μνήμα και επιμέλεια οι αρχές, διότι κινδυνεύουν τα παιδιά μας από το ίντερνετ, κινδυνεύουν από αυτούς. Αυτό που λέγαμε, συγγνώμη που σε διακόπτω, αυτό που έλεγε ο φίλος μου προηγουμένως για τους αιρείς και το πνευματικό, τελικά βλέπεις που αποδείχτηκε ότι είναι αλήθεια. Και το προηγούμενο συμβάν που συζητάγαμε για τη βία, όταν δεν υπάρχει Θεός, όλα επιτρέπονται. Αν υπήρχε πνευματικός και είχε πνευματικό αυτός ο δημοσιογράφος, δεν θα το κάνει ποτέ, γιατί είναι άνανδρο να χτυπήσει μια γυναίκα. Έτσι, θα μπορούσε με έναν σωστό ιερέας και να του πει ότι το τι πρέπει να κάνει και να τους καθοδηγεί. Όπως και με αυτό το παιδάκι, επειδή ξέρουμε και λένε ότι αν το παιδί σου δεν το πηγαίνει από μικρό σε εκκλησία, θα το πηγαίνει σε ψυχολόγους. Όλα αυτά, αν μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να πηγαίνουν στην εκκλησία, θα είχαν αποφευθεί. Δεν θα υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Και αυτό το παιδάκι το ίδιο. Χρειαζόταν να υπήρχε ένας ιερέας, ένας πνευματικός, να το καθοδηγήσει και αυτήν και τη γενιά του. Κατά τα άλλα, συμπαθεί, κύριε Λευτεριάδη, συναγωνιστή και συνοδοιπόρε τη πορεία του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, που σας εκτιμώ απεριόριστα. Γιατί δεν βάζετε την ευθύνη στους γονείς πρώτα απ' όλα? Μα και οι γονείς, αυτοί είναι που δεν πηγαίνουν τα παιδιά τους και οι ίδιοι δεν πηγαίνουν στην εκκλησία. Και δεν πηγαίνουν όμως τα παιδιά τους. Κύριε Λευτεριάδη, όμως, επειδή λέτε για την εκκλησία, φυσικά και είναι πολύ καλό να πηγαίνουν και τα παιδιά και οι γονείς στην εκκλησία, αλλά μην υποτιμούμε και το ρόλο ενός ψυχολόγου. Γιατί άλλο πράγμα θα κάνει ένας ψυχολόγος και άλλο πράγμα θα κάνει ένας ιερέας στην εκκλησία. Αυτό καταφέραμε σήμερα να χτίσουμε σε ψυχολόγους. Αλλά δεν πάει ότι ένα παιδί το οποίο πηγαίνει στην εκκλησία μπορεί να μην χρειαστεί τη στήριξη ενός ψυχολόγου. Τα περισσότερα προβλήματα λύνονται από την εκκλησία. Έτσι, κύριε Λευτεριάδη, αλλά ότι σίγουρα βοηθάει το να πηγαίνουν στην εκκλησία. Κύριε Λόρου, πόσα χρόνια μιλάμε για ψυχολόγους? Παλιά κανένας δεν πήγαινε σε ψυχολόγους, τα παιδιά μας ήταν μια χαρά, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Δεν το ξέρουμε ότι ήταν μια χαρά. Μπορεί να νομίζαμε ότι ήταν μια χαρά, γιατί δεν ήταν τότε και τόσο διαδεδομένο να πηγαίνει κάποιο ψυχολόγο. Θεωρείταν ταμπού. Και τώρα που πηγαίνουν, ο κάθε δεύτερος πηγαίνει σε ψυχολόγο, τι καταφέραμε? Να, η βία κάθε μέρα που δείχνουμε συνέχεια, τη βία στα σχολεία, τη βία στην οικογένεια. Από πού βγαίνει αυτό? Γιατί δεν υπάρχει, Θεός μέσα στα σπίτια μας. Κάτι θέλει να πει η Χαρά Ελεμονή. Ναι, η οικογένεια παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και έχει δίκιο σε αυτό που λέει ο κύριος Θεοδωρόπουλος. Για ποιο λόγο? Όταν βλέπουμε μία γυναίκα η οποία ανεχόταν από τα 6 χρόνια το παιδί της να έχει κακοποιητική συμπεριφορά στο παιδί ο σύντροφός της για την προσωπική της ζωή, ανεχόταν έναν άντρα που είχε κακοποιητική συμπεριφορά στο παιδί της. Αυτή η γυναίκα θέλει κρέμασμα. Και το παιδί όταν έγινε 9 χρονών μπορεί και να αυτοκτόνησε. Δεν ξέρουμε, μπορεί και όντως να έχει μπλέξει με μαύρη μαγεία. Γιατί μπλέκουν τα παιδιά με ναρκωτικά ή με τέτοια θέματα? Γιατί όλα προέρχονται μέσα από την οικογένεια. Αυτή η μητέρα αναγκάστηκε μόλις τώρα να παραδεχτεί ότι το παιδί ανεχόταν από τα 6 του χρόνια μία κακοποιητική συμπεριφορά από τον σύντροφό της. Αυτή η γυναίκα το σκότωσε το παιδί. Πώς θα το κάνουμε? Θα κάνω μια παράδειξη. Κύριε Βλαχογιάννη. Απλώς να πω κάτι. Υποτίθεται ότι είμαστε όλοι Ορθόδοξοι, έτσι, Χριστιανοί Ορθόδοξοι. Στο πάνελ, ναι, έτσι, σωστά. Έχετε ακούσει για μία σειρά βιβλίων που λέγεται Φιλοκαλία? Είναι οι νηπτικοί πατέρες που έχουν γράψει τα κείμενα. Αν τα διαβάσετε αυτά, απλώς σας ενημερώνω, θα δείτε μέσα ότι οι ασκητές της ερήμου
στα κείμενά τους μέσα, είναι καθαρά μιλάνε για ψυχολογία. Δεν την αναφέρουν σαν ψυχολογία. Θέλω να πω λοιπόν ότι και αυτοί που ασκητεύουν μόνοι τους και κάνουν την ενδοσκόπησή τους, βλέπουν τις αδυναμίες του ανθρώπου, ασχέτως ηλικίας, και έτσι προσπαθούν δια της προσευχής να γίνουν καλύτεροι. Συνεπώς, η ψυχολογία, η ψυχιατρική και ο πνευματικός, οποιοδήποτε, δεν είναι πολύ ξεκάρφωτα πράγματα. Είναι στο ίδιο καλάθι. Γι' αυτό πρέπει να χρησιμοποιούμε ό,τι εργαλεία έχουμε, επαναλαμβάνω, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους εαυτούς μας. Να μην φτάνουμε στους δικηγόρους και στα δικαστήρια και σε εγκλήματα πριν από αυτό. Κύριε Θεοδωρόπουλε. Έλα. Ναι. Γεια σας. Γιάννη, σε ποια εποχή ζείτε? Στο 2024, 21ος αιώνας. Ωραία. Η πίστη μας είναι διαχρονική, δεν έχει εποχές. Άλλο σας λέω, έχετε πολύ δίκιο αυτά που λέτε, αλλά είναι μια άλλη εποχή. Το παιδί πατάει το κινητό και βρίσκεται στην Αμερική και μπορεί κάποιος να το προσεγγίσει από εκεί για μαύρη μαγεία και οτιδήποτε. Πώς θα βάλουμε εκεί όρια στο ίντερνετ? Θα πρέπει να βάλουν ιερέα στο ίντερνετ? Αδελφέ μου, τα όρια τα έχουν βάλει οι μουσουλμάνοι. Τα έχουμε ζήσει στο Ντουμπάι και ξέρουμε, όταν θέλεις να βάλεις όρια σαν κοινωνία και σαν πολιτεία, τα βάζεις. Εντάξει, υπάρχουν φίλτρα που βάζουμε και κόβουμε την πρόσβαση. Και επειδή έχω ζήσει πάρα πολλά χρόνια στην Αμερική, έτσι που ήμουν, ας πούμε, μέσα στο βούρκο της Αμερικής, από εκεί και πέρα ο καθένας παίρνει τις αποφάσεις του. Όταν έχει καλές αρχές από την οικογένεια, δεν φοβάται τίποτα, παιδιά. Αυτή είναι η αλήθεια. Λέτε τώρα φιλοκαλίες και τα βιβλία που λέτε των πατέρων, ποιος τα διαβάζει, κύριε Βλακογιάννη? Πρέπει να τα διαβάζουμε, αυτό λέω. Δεν είναι ντροπή. Όλα ξεκινάνε δεν από είναι την ντροπή. Οικογένεια. Από την οικογένεια ξεκινάνε όλα. Και αν το παιδί το δικό σου από την αρχή του δώσεις τις ρίζες, μπορεί ένα δέντρο που έχει μεγάλη ρίζα να φυσάει, να κλονίζεται λίγο, αλλά δεν θα πέσει ποτέ. Πρέπει όλα να ξεκινήσουν από την οικογένειά μας. Και πείτε μου τώρα, με αυτή την κρίση που ζούμε, ποιος έχει τα λεφτά να πληρώνει ψυχολόγους σήμερα? Κάθε οικογένεια έχει λεφτά να πληρώνει ψυχολόγους, ενώ θα μπορούσε να πάει το παιδί στην εκκλησία? Βάζουν προγράμματα οι άνθρωποι για να μην μπαίνουν τα παιδιά τους στο ίντερνετ. Ο κύριος Ζέρβας που είναι εδώ στη Σάμψη Ευελπίδων βάζει προγράμματα για να μην μπαίνουν τα παιδιά στο ίντερνετ ανεξέλεγκτα. Για ποια βιβλία μας μιλάτε, αφού το παιδί παίρνει το κινητό, κύριε Λευκάδη, από 2 χρονών? Τα βιβλία εσύ αυτά πρέπει είναι σαν γονέας να το μάθεις, ό,τι και να το κάνεις, ό,τι περιοριστικούς όρους να το βάλεις, ό,τι και να... αν χρειαστεί το παιδί θα το βρει, από άλλο κινητό θα το βρει. Το θέμα είναι να μάθει ότι αυτό είναι κακό. Και να μην, το παιδί μου, εγώ δεν το περιορίζω στο κινητό, αλλά ξέρει ότι αυτό είναι μέχρι εδώ είναι κακό και αυτό είναι καλό. Αυτό πρέπει να το μάθει μέσα από την οικογένειά μας. Έτσι, και το παιδί μου, όταν λέγανε στα σχολεία δεν θα πηγαίνουν, δεν θα κάνουν προσευχή στο σχολείο, το παιδί το δικό μου κάνει προσευχή στο σπίτι πριν πάει στο σχολείο. Από το σπίτι ξεκινάνε όλα. Μην περιμένουμε τώρα εμείς να του δώσουμε το κινητό. Να μείνουμε εδώ, να πάμε λίγο να δούμε. Και το επόμενο θέμα, κύριε Θεοδωρόπουλε, το ίδιο είναι. Πάνω κάτω πάλι για τα ίδια έχουμε. Πάλι την οικογένεια. Πάμε τώρα, χαρά σε σένα, γιατί θυμόμαστε όλοι ότι μια γυναίκα βρέθηκε νεκρή στο κερατσίνι. Εν τέλει έρχεται στο φως της δημοσιότητας ότι τη χτυπούσε ο άντρας της. Έτσι ακριβώς. Όσα συνέβαιναν λοιπόν πίσω από τις κλειστές πόρτες σε αυτή τη διπλοκατοικία επί της οδού Αγίου Παντελεήμονος στο Κερατσίνι, περιέγραψε μία γειτόνισσα της Αραντάφωνης. Θα την ακούσουμε. Ναι. Η κοπέλα βρέθηκε, να πούμε, να θυμίσουμε ότι βρέθηκε νεκρή την περασμένη εβδομάδα, έτσι, στο διαμέρισμα των γονιών του συντρόφου της. Πάμε να την ακούσουμε. Πάμε να δούμε τι λέει η γειτόνισσα, ναι. Από όλα θέλουμε, παιδιά. Γινότανε πολύ συχνά. Την εβδομάδα μια φορά ή ερχόταν η αστυνομία. Αν πάτε στην αστυνομία θα δείτε τις καταγγελίες από όλη την γειτονιά. Και χτυπούσε, εννοεί. Ναι, μεγανιασμένη μονίμως. Αλλά τον κάλυπτε, παιδιά. Ό,τι και να λένε, τον κάλυπτε. Δηλαδή ερχόταν η αστυνομία και τι? Γιατί έλεγε, είναι άντρας μου, κάναμε φασαρία. Η γυναίκα μου είναι, δεν μπορώ να μαλώσω μαζί της. Έλεγαν διάφορα, οι αστυνομικοί δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι. Τον φοβότανε δηλαδή και τον κάλυπτε, αυτό εννοείται? Ήτανε κολλημένοι μαζί του, θεωρώ. Δεν νομίζω ότι ήτανε παραβατικοί και οι δυο τους. Έκαναν χρήση ναρκωτικών? Ναι, δεν το συζητώ. Σας λέω, εγώ βλέπετε ότι την πόρτα μου την κλείνω όλη την ημέρα. Όλη την ημέρα είναι με το κλειδί. Παντρεμένη, ανήπαντρη, ξέρετε? Δεν ξέρω αν ήταν παντρεμένη, έλεγε η γυναίκα μου, αλλά δεν νομίζω ότι είχαμε. Έμεναν και οι γονείς. Όχι, οι γονείς μέναν εδώ και ερχόταν μόνος του. Ήμουν απάνω και άκουγα τη έσπασα στο ξύλο.
Και θα έρθει η αστυνομία. Όταν λέτε οι γονείς μέναν εδώ, δεν έμενε εδώ το ζευγάρι. Όχι. Το ζευγάρι μένει κάπου εδώ πάνω. Δεν ξέρω πού. Μάλιστα. Αλλά εδώ γινόντουσαν όλες οι φασαρίες. Ναι, γιατί από εδώ ήθελε να εκμεύσει λεφτά από τους γονείς. Γιατί οι γονείς περνάνε σύνταξη. Και αυτό δούλευε. Και ακούγατε συνεχώς τα λέει τι. Ρωτήστε την πάνω κυρία πόσες φορές την έδρυσε. Και πάρα πολλές φορές, ούτε από το πεζοδρόμιο δεν περνάνε. Όταν το βλέπαμε, το βλέπαμε από κάτω. Το κάλυπτε όμως, παιδιά, δεν είναι κάτι που δεν το ξέραμε. Είναι από 3-4 χρόνια που κατοικούν εδώ οι γονείς που έχουν νοικιάσει. Αυτό γίνεται κάθε 15 μέρες. Για να μην σας πω ότι το χειμώνα δεν το καταλαβαίνουμε τόσο συχνά, γιατί είναι επίσης τώρα όμως μια ανοιχτή στην μπαλκονόπορτα, αμέσως το κατάλαβα. Εσείς, σαν γείτονες, είχατε καλέσει ποτέ την αστυνομία? Κύριε Θεοδωρόπουλε, ακούσατε. Η κυρία αυτή που καταγγέλει, είμαστε στην ένωση όλοι, δηλαδή. Δηλαδή, αν ακούω εγώ στην διπλανή του κατοικία να χτυπάει ο άντρας, να χτυπάει μια γυναίκα, δεν θα πρέπει και να το καταγγείλω. Δεν το καταγγείλω. Δεν θα πρέπει να το καταγγείλω. Πάντως, σύμφωνα με τα όσα λέει, ερχόταν η αστυνομία και η ίδια τον κάλυπτε. Δηλαδή, η 40χρονη. Ναι, πως φοβόταν. Ίσως φοβόταν. Η γυναίκα μην το σκεφτεί, αλλά είναι χειρότερο. Είναι πάρα πολλά αυτά που έχουμε σήμερα να δούμε, γιατί έχουμε και άλλες τις περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας. Να μείνουμε εδώ, να πάμε να αλλάξουμε λίγο κλίμα και να πάμε να δώσουμε το κολαγόνο μας, το αγαπημένο μας κολαγόνο, το Golden Plus, για καλή ενέργεια, καλή λειτουργία του ανασωπητικού μας συστήματος και φυσικά ένα λαμπερό δέρμα χωρίς προβλήματα. Δύο μπουκάλια Golden Plus θα γίνουν δικά σας μόνο με 39,90 και μην ξεχνάτε το μεγάλο μας δώρο, τη βιταμίνη B12. Απαραίτητη για τον οργανισμό μας, καθώς συμβάλλει στην μείωση της κόπωσης, στην καλή λειτουργία του νευρικού και του νοσοποιητικού μας συστήματος. Πίνοντας καθημερινά δύο μπουκάλια, πίνοντας καθημερινά από το Golden Plus τα κολαγόνα μας, δύο μπουκάλια όπως είπαμε θα γίνουν δικά σας και όχι ένα, σε συνδυασμό με τη βιταμίνη B12 χτίζουμε ένα ισχυρό τείχος προστασίας στον οργανισμό μας. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα στο 211-1600, δύο μπουκάλια Golden Plus θα γίνουν δικά σας μόνο με 39,90 και όπως είπαμε το μεγάλο δώρο η βιταμίνη B12. Το Golden Plus είναι το απόλυτο συμπλήρωμα διατροφής που δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211-1600 και κάντε δικές σας δύο συσκευασίες Golden Plus μόνο με 39,90 προσφορά της TV Forum. Τώρα η TV Forum παρουσιάζει τη βελτιωμένη σύνθεση Golden Plus με ενισχυμένη ποσότητα κολαγόνο, υαλουρονικό οξύ, μαγνήσιο, βιταμίνη B1, B2, B5, B6, βιταμίνη C, συνένζυμο κουτέν και πιπερίνι. Golden Plus με γεύση ροδάκινο. Ο μοναδικός συνδυασμός κολαγόνου και αλουρονικού οξέως δίνει στον οργανισμό ό,τι χρειάζεται. Είναι ιδανικό για όλες τις ηλικίες. Ιδανικό και για άνδρες και για γυναίκες. Για όλους εμάς, Golden Plus. Αν θέλετε να είστε πρωταθλητές, τότε Golden Plus. Τα αλλάζει όλα. Τονώνει το ανασωπητικό και δίνει ενέργεια και απόδοση. Κολαγόνο Golden Plus με υαλουρονικό, όλες τις βιταμίνες του συμπλέγματος B, βιταμίνη C, μαγνήσιο και συνένζυμο Q10. Golden Plus για όλους εμάς με κολαγόνο, υαλουρονικό, βιταμίνη C, βιταμίνη B1, B2, B5, B6, υδρολυμένο κολαγόνο, MSM, μαγνήσιο και κυρίως δεν περιέχει ζάχαρη, οπότε είναι κατάλληλο και για τους διαβητικούς. Golden Plus. Η δοσολογία του Golden Plus είναι πολύ απλή και μπορεί να είναι καθημερινή. 20 ml από το μπουκαλάκι στον ειδικό δοσομετρητή δίνει τη δυνατότητα σε όλους εμάς να πάρουμε τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά τα οποία χρειαζόμαστε στη διάρκεια της ημέρας, να τα απορροφήσει ο οργανισμός, να φτάσουν στα σημεία τα οποία πονάμε και ουσιαστικά να αντιμετωπίσουμε κάνοντας το χρήση κάθε μέρα τα προβλήματα τα οποία ήδη έχουν δημιουργηθεί. Golden Plus για όλους εμάς. Ένα εξαιρετικό συμπλήρωμα διατροφής που ωφελεί πολλαπλά τον οργανισμό. Με ενισχυμένη ποσότητα κολαγόνου, με υαλουρονικό, κουρκουμίνι, πιπερίνι, μαγνήσιο, βιταμίνες B1, B2, B5, B6, βιταμίνη C και συνένζυμο Q10. Ιδανικό για όλες τις ηλικίες, για άντρες και γυναίκες. Ο συνδυασμός κολαγόνου και υαλουρονικού ωφελεί τον οργανισμό και του δίνει ό,τι του χρειάζεται. Είναι σημαντικό γιατί περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά εκείνα τα οποία χρειαζόμαστε. Περιέχει υαλουρονικό οξύ, κολαγόνο, από υδρολυμένο κολαγόνο πρώτης ποιότητας. Περιέχει κουρκουμίνι, πιπερίνι, βιταμίνη B, βιταμίνη C, συνένζυμο Q10 που είναι απαραίτητο για τον οργανισμό και το σημαντικότερο απ' όλα δίνει τη δυνατότητα της γρήγορης ανάπλασης των οστών. Δεν είναι φάρμακο.
Κάνει για όλες τις ηλικίες, κάνει για τους διαβητικούς, δεν έχει ζάχαρη. Και φυσικά το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι κάνει για όλες τις ηλικίες. Και για μικρούς και για μεγάλους και για πολύ μεγάλους. Βοηθάει πάρα πολύ ώστε ο κάθε ένας από τους οργανισμούς σε κάθε ηλικία να αναπτύσσεται μυοσκελετικά με τον τρόπο που πρέπει και με τον τρόπο που χρειάζεται. Φόρμουλα υψηλής περιεκτικότητας κολαγόνου και υαλουρονικού οξέως που μπορεί να σας δώσει όχι μία, όχι δύο, αλλά 20 φορές περισσότερο κολαγόνο στον οργανισμό σας. Δώστε στον οργανισμό σας την κίνηση που του χρειάζεται, την ενέργεια, την εμφάνιση, την απόδοση και τη ζωντάνια. Golden Plus. Και μην παραιτηθείτε από τη ζωή. Η ζωή είναι πολύ ωραία σε όλες τις ηλικίες. Γι' αυτό το Golden Plus έχει τη δυνατότητα να μας κάνει υγιείς ακόμα και στα βαθιά μας γεράματα. Το συμπλήρωμα διατροφής που θα επιλέξεις θα σε βοηθήσει στην αντιγύρανση, στη μείωση των ρητίδων, στα οστά και στις αρθρώσεις, στα μαλλιά σου και τα νύχια σου και φυσικά στη μείωση της κυταρίτιδας. Golden Plus. Ένα νέο υπερσυμπλήρωμα διατροφής με 20 φορές περισσότερο υδρολυμένο κολαγόνο από τα κοινά κολαγόνα που κυκλοφορούν στην αγορά για ενέργεια, κίνηση, ζωντάνια, εμφάνιση και απόδοση. Golden Plus. Το Golden Plus είναι το απόλυτο συμπλήρωμα διατροφής που δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211-1600 και κάντε δικές σας δύο συσκευασίες Golden Plus μόνο με 39,90 προσφορά της TV Forum. Το Golden Plus είναι το απόλυτο συμπλήρωμα διατροφής που δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211-1600 και κάντε δικές σας δύο συσκευασίες Golden Plus μόνο με 39,90 προσφορά της TV Forum. Τώρα η TV Forum παρουσιάζει τη βελτιωμένη σύνθεση Golden Plus με ενισχυμένη ποσότητα κολαγόνο, υαλουρονικό οξύ, μαγνήσιο, βιταμίνη B1, B2, B5, B6, βιταμίνη C, συνένζυμο κουτέν και πιπερίνι. Golden Plus με γεύση ροδάκινο. Ο μοναδικός συνδυασμός κολαγόνου και αλουρονικό οξέως δίνει στον οργανισμό ό,τι χρειάζεται. Είναι ιδανικό για όλες τις ηλικίες. Ιδανικό και για άνδρες και για γυναίκες. Για όλους εμάς, Golden Plus. Αν θέλετε να είστε πρωταθλητές, τότε Golden Plus. Τα αλλάζει όλα. Τονώνει το ανασωπητικό και δίνει ενέργεια και απόδοση. Κολαγόνο Golden Plus με υαλουρονικό, όλες τις βιταμίνες του συμπλέγματος B, βιταμίνη C, μαγνήσιο και συνένζυμο Q10. Golden Plus για όλους εμάς με κολαγόνο, υαλουρονικό, βιταμίνη C, βιταμίνη B1, B2, B5, B6, υδρολυμένο κολαγόνο, MSM, μαγνήσιο και κυρίως δεν περιέχει ζάχαρη, οπότε είναι κατάλληλο και για τους διαβητικούς. Golden Plus. Η δοσολογία του Golden Plus είναι πολύ απλή και μπορεί να είναι καθημερινή. 20 ml από το μπουκαλάκι στον ειδικό δοσομετρητή δίνει τη δυνατότητα σε όλους εμάς να πάρουμε τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά τα οποία χρειαζόμαστε στη διάρκεια της ημέρας, να τα απορροφήσει ο οργανισμός, να φτάσουν στα σημεία τα οποία πονάμε και ουσιαστικά να αντιμετωπίσουμε κάνοντας το χρήση κάθε μέρα τα προβλήματα τα οποία ήδη έχουν δημιουργηθεί. Golden Plus για όλους εμάς. Ένα εξαιρετικό συμπλήρωμα διατροφής που ωφελεί πολλαπλά τον οργανισμό. Με ενισχυμένη ποσότητα κολαγόνου, με υαλουρονικό, κουρκουμίνι, πιπερίνι, μαγνήσιο, βιταμίνες B1, B2, B5, B6, βιταμίνη C και συνένζυμο Q10. Ιδανικό για όλες τις ηλικίες, για άντρες και γυναίκες. Ο συνδυασμός κολαγόνου και υαλουρονικού ωφελεί τον οργανισμό και του δίνει ό,τι του χρειάζεται. Είναι σημαντικό γιατί περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά εκείνα τα οποία χρειαζόμαστε. Περιέχει υαλουρονικό οξύ, κολαγόνο, από υδρολυμένο κολαγόνο πρώτης ποιότητας. Περιέχει κουρκουμίνι, πιπερίνι, βιταμίνη B, βιταμίνη C, συνένζυμο Q10 που είναι απαραίτητο για τον οργανισμό και το σημαντικότερο απ' όλα δίνει τη δυνατότητα της γρήγορης ανάπλασης των οστών. Δεν είναι φάρμακο. Κάνει για όλες τις ηλικίες, κάνει για τους διαβητικούς, δεν έχει ζάχαρη. Και φυσικά το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι κάνει για όλες τις ηλικίες. Και για μικρούς και για μεγάλους και για πολύ μεγάλους. Βοηθάει πάρα πολύ ώστε ο κάθε ένας από τους οργανισμούς σε κάθε ηλικία να αναπτύσσεται μυοσκελετικά με τον τρόπο που πρέπει και με τον τρόπο που χρειάζεται. Φόρμουλα υψηλής περιεκτικότητας κολαγόνου και υαλουρονικού οξέως που μπορεί να σας δώσει όχι μία, όχι δύο, αλλά 20 φορές περισσότερο κολαγόνο στον οργανισμό σας. Δώστε στον οργανισμό σας την κίνηση που του χρειάζεται, την ενέργεια, την εμφάνιση, την απόδοση και τη ζωντάνια. Golden Plus. Και μην παραιτηθείτε από τη ζωή. Η ζωή είναι πολύ ωραία σε όλες τις ηλικίες. Γι' αυτό το Golden Plus
έχει τη δυνατότητα να μας κάνει υγιείς ακόμα και στα βαθιά μας γεράματα. Το συμπλήρωμα διατροφής που θα επιλέξεις θα σε βοηθήσει στην αντιγύρανση, στη μείωση των ρητίδων, στα οστά και στις αρθρώσεις, στα μαλλιά σου και τα νύχια σου και φυσικά στη μείωση της κυταρίτιδας. Golden Plus, ένα νέο υπερσυμπλήρωμα διατροφής με 20 φορές περισσότερο υδρολυμένο κολαγόνο από τα κοινά κολαγόνα που κυκλοφορούν στην αγορά για ενέργεια, κίνηση, ζωντάνια, εμφάνιση και απόδοση. Golden Plus. Το Golden Plus είναι το απόλυτο συμπλήρωμα διατροφής που δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Τηλεφωνήστε τώρα στο 211-1600 και κάντε δικές σας δύο συσκευασίες Golden Plus μόνο με 39,90 προσφορά της TV Forum. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και πάμε λοιπόν να δούμε γιατί τα περιστατικά ενδοικογενειακής βίας συνεχίζονται. Είχαμε λοιπόν στο κέντρο της Αθήνας έναν 34χρονο αλλοδαπό από το Κονγκό ήταν συγκεκριμένα, ο οποίος τι έκανε, μαχαίρωσε την έγκυο σύζυγό του μέσα όπως είπαμε στο κέντρο της Αθήνας, την έστειλε στο νοσοκομείο, νοσηλεύεται αυτή τη στιγμή σε σοβαρή κατάσταση. Να πούμε ότι συνελήφθη ο σύζυγος και ότι αυτή τη στιγμή περιμένουμε να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται το θύμα. Η άτυχη σύζυγος, η οποία όπως είπαμε είναι και έγκυος. Βλέπετε κύριε Θεοδωρόπουλο ότι δεν σταματάνε τα περιστατικά. Έχουμε και άλλα να δούμε από παρακάτω. Απόπειρα δρομοκτονίας αυτή. Αλλά αυτός δεν θα φάει ούτε ένα χρόνο που έφεγε ο άλλος. Πάμε να δούμε τώρα, γιατί έχουμε κι άλλα. Έχουμε κι άλλα, κύριε Θεοδωρόπουλο, δεν τελειώσαμε εδώ. Έχουμε έναν 85χρονο χαρά, ο οποίος παρενόχλησε μία 14χρονη. 85χρονος παρενόχλησε 14χρονος. Ναι, βεβαίως όπως το ακούσατε, έτσι. Βρίσκεται στα χέρια της αστυνομίας αυτός ο 85χρονος στα Μέγαρα. Κατηγορείται για σεξουαλική παρενόχληση σε βάρος μίας 14χρονος. Ο 85χρονος συνελήφθη από αστυνομικούς της ομάδας Δίας για προσβολή γενετήσιας αξιοπρέπειας σε βάρος του κουριτσιού. Να πούμε ότι σύμφωνα με την αστυνομία προσέγγισε την ανήλικη και την παρενόχληση σεξουαλικά. Τι συχαμένοι και εκτός από αυτό, αυτοί είναι άνθρωποι. Κύριε Θεοδωρόπουλε. Αυτός κύριε Βλαχογιάννη, δευτερόλεπτα κύριε Λούρου. Αυτός κύριε Βλαχογιάννη, κύριε Λευτεριάδη, θα πάει σε ιερέα να μετανοήσει. Αυτός μπορεί να πάει σε ιερέα ή πρέπει να πάει στη φυλακή. Αυτό θα μπορούσε να τον κάνει καλά ο ψυχολόγος. Δηλαδή θα πρέπει να πάει στο ψυχολόγο αυτός ο άνθρωπος. Αν δεν έχει, μόνο η φυλακή θα τον κάνει. Αν δεν έχει καλά το Θεό μέσα του. Ακούστε. Μόνο η φυλακή θα τον κάνει. Ακούστε. Η Μητρόπολη στα Μέγαρα είναι πάρα πολύ δυνατή. Εμένα ο εξομολόγος μου είναι στα Μέγαρα. Την ξέρω την περιοχή. Είναι και η εκλογική μου περιφέρεια εκεί. Είχα από πέρυσι, άκουσε με, άσε με να ολοκληρώσω. Είχα από πέρυσι καταγγείλει ότι στη Δυτική Αττική έχουμε τεράστια κοινωνικά θέματα τα οποία συνεχίζονται και δεν εκπλήσωμαι από τη συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου που έκανε στα Μέγαρα. Επειδή τις έχω περπατήσει όλες αυτές τις γειτονιές. Εάν λοιπόν, και πάλι έρχομαι, είχε πάει ή ήταν κοντά στην εκκλησία, που επαναλαμβάνω, η Μητρόπολη των Μεγάρων είναι πάρα πολύ δυνατή, ίσως τουλάχιστον να μην είχε κάνει αυτή την απρεπή πράξη. Μα τι είναι η Εκκλησία, κύριε Λευτεριάδη, η κολυμβήθρα του Σιλουά? Όχι. Μα όταν δεν υπάρχει Θεός το μέσα του και δεν πιστεύει στο Θεό και δεν πιστεύει στο θάνατο, ότι αυτός ο άνθρωπος 85 χρονών πόσο θα ζήσει ακόμα και δεν πιστεύει στο άλλο κόσμο, έτσι. Τι να το κάνει ο ψυχολόγος? Ποιος μπορεί να τον κάνει καλά αυτό, να τον κάνει ο πνευματικός? Τώρα θα πάει στην εκκλησία αυτό στα 85. Με τι χρήματα, ναι, και τώρα, μέχρι και την τελευταία στιγμή, με τι χρήματα θα πάει που το ανέφερε ο κύριος Ελευθερίας? Κύριε Αντούρου, αυτός δεν πρέπει να έχει παρενοχλήσει μια φορά 14χρονη. Αυτός στη ζωή του ολόκληρη πρέπει να έχει παρενοχλήσει και άλλα παιδάκια. Κάτσε. Εδώ πέρα κάνεις μία. Εδώ πέρα κάνεις μία πιθανολογής. Αυτό δεν είναι σωστό απέναντι στον 85χρονο. Δεν το γνωρίζει το παρελθόν του, οπότε δεν μπορούμε να τον καταδικάσουμε. Εσείς τον 85χρονο, κύριε Βλαχογιάννη. Ναι, εντάξει, ο διάβολος υπήρχε μέσα το από. Ωραία, ξέρετε, μπορεί και οτιδήποτε. Αλλά να μην είμαστε απόλυτοι. Εσείς σαν νομικός μπορεί να έχεις αυτή την άποψη, αλλά λέω. 85 χρονών του ήρθε να πειράξει το παιδάκι. Ότι δεν έχουν όλη την ικανότητα και τη δυνατότητα, την οικονομική, να πάνε σε ψυχολόγους. Οπότε πρέπει να βρούμε άλλους τρόπους με τους οποίους. Εγώ είμαι δικηγόρος, δεν είμαι ψυχολόγος, μην μπερδεύεστε. Ναι. Εσείς είστε ποινικολόγος, αλλά. Θα μπορούσε όμως να γίνει και κάποιο πρόγραμμα και να πηγαίνουν και άνθρωποι που δεν μπορούν να πληρώσουν σε ψυχολόγο. Ακριβώς.
Όλη η Ελλάδα πρέπει να πάει στον ψυχολόγο. Κύριε Αλούρου, τι θα το πει ο ψυχολόγος του 85χρονου? Γενικά μιλάμε. Ένας άνθρωπος δεν ξυπνάει 85 χρονών να πειράξει μια 14χρονη. Θα τη πείρασε σε όλη τη ζωή. Μα λες ότι όλοι είναι αυτοί κατά συρροή, δηλαδή αυτό μας λες? Να δούμε το ποινικό του μητρό, κύριε. Ναι, να δούμε το ποινικό του μητρό. Πού? Αν έχει καθαρό ποινικό μητρό, έχει κατά συρροή. Είναι κατά συρροή. Το ξέρετε ότι έχει. Εντάξει, τώρα έχουμε φύγει από το θέμα. Το θέμα δεν είναι αυτό. Είναι πάρα πολλά τα περιστατικά, γιατί πριν είπαμε για τον 34χρονο που μαχαίρωσε την έγκυο σύζυγό του. Εδώ έχουμε τον 28χρονο, ο οποίος έδιρε την 26χρονη έγκυο σύντροφό του. Άλλο περιστατικό αυτό. Όχι, είναι άλλο περιστατικό. Ένας 28χρονος χτύπαγε εδώ και τρεις μήνες την έγκυο σύντροφό του και η 26χρονη κοπέλα πήγε και έκανε μήνυση. Κυρία Αλούρου, να δούμε τα μητρώα τους. Αυτοί οι άνθρωποι ξυπνήσαν μια μέρα και δέρνουνε. Ο δημοσιογράφος που συνελήφθη είχε χτυπήσει και την πρώην σύζυγό. Είχε χτυπήσει και την πρώην, ναι, ακριβώς. Αυτά δεν γίνονται από μια μέρα στην άλλη. Η κοινωνία πού ήταν? Υπήρχαν προηγούμενα, υπήρχε προηγούμενα. Εγώ είμαι σίγουρος ότι αν βγει το ρεπορτάζ για τον... Κύριε Κελαϊλίδη, έχετε απόλυτο δίκιο. Ξέρετε πως οι άντρες βαράγανε τις γυναίκες τους το 70, το 80, το 90 και κανένας δεν τους έπαιρνε χαμπάρι? Ζούσανε ανάμεσά μας, κύριε Θεοδωρόπουλε, ζούνε ανάμεσά μας. Ξέρετε κάτι, σας λέει κάτι το όνομα Μανώλης Ελεγγύδης? Βεβαίως. Τι? Μιλάτε για παλαιότερα έτη. Όχι, για τώρα μιλώ, για σήμερα. Είναι ο πιτσιρίκος που έγραψε άριστα εδώ από τη Φιλέα. Ο πρώτος των πρώτων, 19.800 ο πιτσιρίκος. Και βγήκε από μια οικογένεια με σοβαρότητα. Αν το δείτε το παιδί, θα καταλάβετε ότι δεν είναι όλη η κοινωνία σάπιο όπως την παρουσιάζουν τώρα και γουστάρουν να το κάνουν. Δεν πάει έτσι. Υπάρχουν και πλευρές στις οποίες πρέπει να σταθούμε. Όπως νωρίτερα γυναίκες. Κυρία Λούρου, εγώ θα βάλω αμέσως το ερώτημα. Τρώγανε ξύλο οι γυναίκες τα παλιά τα χρόνια από τους άντρες τους? Περιστατικά, βέβαια. Τρώγανε. Λοιπόν, δεν είχαν μητρό. Γιατί κανένας δεν τους κατήγγειλε. Ούτε γυναίκες. Οι γυναίκες όμως τώρα ξυπνήσανε. Και καλά κάνανε. Δεν ανέχονται το ξύλο. Όχι, τώρα, είπε νωρίτερα ένας φίλος εδώ στο συγκεκριμένο πάνελ. Μπορεί να φταίει και η ζέστη. Αρπάξαν οι άντρες, άκουσα. Πραγματικά έχει εκμαυλιστεί η κοινωνία, κύριε Θεοδωρόπουλε. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι η λύση είστε εσείς και εγώ. Εμείς είμαστε η λύση. Δεν είναι η λύση ούτε ο ιερωμένος, ούτε ο ψυχολόγος, ούτε ο δικηγόρος. Αυτό να τους πείτε. Έτσι δεν είναι? Αυτή είναι η λύση. Καταρχάς πρέπει να μιλάμε στις μεσοτυχίες εδώ, στις πολυκατοικίες μας, στα γραφεία μας. Ακούμε, πρέπει να μιλάμε. Βλέπουμε την ηλικιωμένη, η οποία ενδεχόμενα να δέχεται την πίεση, να μην πω κάτι άλλο από τα παιδιά της. Ζουν εδώ ανάμεσά μας, δίπλα μας. Όπως για ποιους ιερείς μιλάμε καταρχάς? Μιλάμε για τους ιερείς που θα πάνε στο γάμο του κύριου Κασελάκη? Για αυτούς τους ιερείς μιλάμε? Αντιλαμβάνε, ακριβώς. Υπάρχουν ιερείς πάρα πολλοί αξιόλογοι, πάρα πολλοί σωστοί άνθρωποι. Όλοι οι ποινικολόγοι είναι το ίδιο, για να καταλάβω δηλαδή. Καταφέρεσαι κατά τον ιερέο, του βάζει όλου σε μία αυτή, σε μία σκάφη. Όλοι οι ποινικολόγοι είναι το ίδιο. Κύριε Βλαχογιάννη, δεν κάνει αυτό ο κύριο Θεοδωρόπουλος. Απλά να καταλάβω ακριβώ τι θέλει να μα πει. Δηλαδή. Εννοεί ότι δεν μπορεί να του βοηθήσει και ο ιερέα. Δηλαδή, αν κάποιο έχει παραβατική συμπεριφορά, αυτό εννοεί. Το θέμα είναι ότι το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι και το σύστημα. Έλεγα, α, παιδί μου, θα έκανα την προσευχή μου, πήγαινα να δώσω εξετάσει και με έλεγε, παιδί μου, όφε κάνει την προσευχή σου, ο Θεό είναι εκεί, αλλά κούνα και λίγο τα χέρια σου. Δούλεψε. Ξέρετε, κυρία Λούρου, για να καταλάβει ο κύριος Βλαχογιάννης, κύριε Κελαϊλίδη, συμφωνώ. Για να καταλάβει κάτι. Έχουμε πελάτες οι οποίοι πηγαίνουν και εξομολογούνται μέσα στις φυλακές. Υπάρχει ιερέας μέσα στις φυλακές. Εγώ εκπροσωπούσα και τον ιερέα με το Βιτριώλη. Αν θυμάστε που έριξε τους 7 Μητροπολίτες. Είμαι σε επαφή μαζί του, ξέρω πάρα πολύ καλά την υπόθεση. Υπάρχει λοιπόν μέσα και κλεισάκι που εξομολογούνται. Όταν όμως λοιπόν εξομολογήσεις το Θεό να σε συγχωρέσει και την πράξη αυτή την ξανακάνει, κύριε Βλαχογιάννη. Μετά λοιπόν δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για κανέναν. Δεν μπορεί ο ιερέας να το βοηθήσει. Και κάτι ακόμα. Τα ισόβια που λέγανε να είναι ισόβια, αν θυμάστε, τα 2 χρόνια να είναι 2 χρόνια και όχι καλαμπούρι 10 ευρώ την ημέρα. Συμφωνώ πάντως με τον κύριο Βλαχογιάννη στο εξής. Όπως όλοι οι ιερείς δεν είναι ίδιοι, έχετε δίκιο, έτσι και οι δικηγόροι δεν είναι ίδιοι, οι δημοσιογράφοι δεν είναι ίδιοι, έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε.
Σωστό. Να μείνουμε εδώ, να μείνουμε να μείνουμε εδώ, κύριε Ελευθεριάδη, ένα τελευταίο σχόλιο για να μείνουμε εδώ, γιατί έχουμε να δούμε τις φωτιές τώρα. Για να δούμε το πρόβλημα, και να μην λέμε τώρα το ρίχνουμε και στην εκκλησία, το ρίχνουμε παντού. Το θέμα ποιο είναι, ότι το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Οι κυβερνήσεις είναι αυτοί που φέρανε τον κόσμο σε αυτή την κατάσταση. Σε αυτή την κατάσταση μας διαχωρίσαν. Τις κυβερνάσεις είναι το διέρεε και βασίλευε. Δεν υπάρχει αυτό που λες εσείς που είπατε προηγουμένως, ότι ο γείτονας μπορεί να σκοτώνεται και δίπλα κανείς δεν ενδιαφέρεται. Το ίδιο δεν ενδιαφέρεται αν πεινάει. Κανείς πλέον δεν ενδιαφέρει το διπλανό του. Πλέον οι άνθρωποι δεν κοιτάνε ο αδερφός τον αδερφό να δεν στηρίζει κανένας. Αυτό είναι το ότι λείπει ο Θεός. Λείπει ο Θεός από μας και μας έχει εγκαταλείψει, γιατί και εμείς τον έχουμε εγκαταλείψει τον Θεό. Γι' αυτό και μπορούν και μας κυβερνάνε και μας φέρνουν σε αυτή την κατάσταση και είμαστε πολύ εύκολοι για αυτούς. Γιατί δεν είμαστε ενωμένοι. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Η ενότητα και η οργάνωση. Δεν είμαστε ενωμένοι. Όπως λέγαμε προηγουμένως εδώ στο διάλειμμα, τώρα που είναι ο καφές πήγε στο 23%, έτσι, και λέει, αν το πιείς μέσα στο μαγαζί είναι 13, αν το πιείς στο μαγαζί είναι 23 και αν το πάρεις στο σπίτι σου είναι 13. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Εγώ που είμαι μέσα στην εστίαση. Αυτό σημαίνει ότι το διέργιο, να το πάρω το καφέ και να πάω το πιο σπίτι μου. Να μην το πιω δίπλα σε ένα μαγαζί, σε ένα καφέ, σε ένα καφενείο. Να το συζητήσει το πρόβλημά μου. Κύριε Ελευθεριάδη, να μην είμαστε ρατσιστές. Μ' ακούει ο Γιώργος Βρέας. Μπορεί κάποιος να μην πιστεύει στο Θεό. Ακούστε. Εγώ άλλο λέω τώρα, δεν μιλάμε το Θεό. Εγώ λέμε τώρα γενικώ ότι το σύστημα είναι αυτό που πολεμάει εμά. Άλλο σα λέω, δεν με καταλαβαίνετε. Έτσι. Αφήστε με να ρωτήσω. Εγώ και εσείς μπορεί να πιστεύουμε στο Θεό. Κάποιο λοιπόν μπορεί να μην πιστεύει, έχουμε ανοίξει θρησκεία, ή να πιστεύει κάπου αλλού. Τι σημαίνει? Εάν δεν βρει ιερέα επειδή δεν πιστεύει, πρέπει να σκοτώσει? Όχι. Πρέπει να έχει την παιδεία να καταλάβει ότι δεν πρέπει να αφαιρέσει τη ζωή του άλλου ανθρώπου. Γιατί θα μπει στη φυλακή. Αυτό το είπαμε πριν, ναι. Υπάρχει, όλα είναι μέσα από την οικογένεια. Αλλά λέω ξανά ότι δεν είπαμε ότι η εκκλησία είναι αυτή που θα κάνει 100% θα λύσει το πρόβλημα 100%. Είναι και η πολιτεία είναι αυτή που είναι υπεύθυνη. Και σας λέω ότι η πολιτεία, αυτό που μας κατάφερε μέχρι τώρα, είναι να διαλύσει, να μας χωρίσει, να μας κάνει αυτό το διέρεο και βασίλειο. Να μην ενδιαφερόμαστε ο ένας για τον άλλον. Να μείνουμε εδώ, μόνο μακαριστός Χριστόδουλος, κυρία Λουρού, ήταν αυτό που έβαλε τα παιδιά. Να μείνουμε εδώ, γιατί έχουμε περάσει την ώρα. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται, Χαρά, με τις φωτιές στην Κερατέα, γιατί είχαμε σπίτια και αυτοκίνητα να τυλίγονται στις φλόγες. Ήταν τεράστια η μάχη των πυροσβεστών και δεν ήταν μόνο στην Κερατέα. Είχαμε φωτιές σε πολλά μέτωπα στην Ελλάδα. Και ακόμα έχουμε μπροστά μας 2 μήνες που θα είναι, όπως φαίνεται, η κατάσταση μάλλον καυτή. Στην Κερατέα παραδόθηκαν σπίτια και αυτοκίνητα στις φλόγες. Ο αντιδήμαρχος Λαβρεωτικής από την πρώτη στιγμή έκανε έκκληση για ένα αέρια μέσα, καθώς η άνεμη ήταν πολύ ισχυρή και το έργο της κατάσβεσης πολύ δύσκολο. Τώρα βέβαια είναι σε ύφεση η φωτιά. Χθες τουλάχιστον 3 σπίτια μόνιμες κατοικίες τυλίχτηκαν στις φλόγες στην πλάκα Κερατέας, όπως και τα αυτοκίνητα που ήταν σταθμευμένα και στο σημείο επιχειρούσαν 138 πυροσβέστες με 39 οχήματα και 8 ομάδες δασοκομάντος. Και από αέρος, να πούμε, στην κατάσβεση συμμετείχαν 9 αεροσκάφη και 8 ελικόπτερα. Μάλιστα, σύμφωνα με την πυροσβεστική, φωτιά ξεκίνησε ανάμεσα στα σπίτια. Γίνεται τώρα ένας απολογισμός βέβαια των ζημιών και της φωτιάς. Οι πυροσβέστες έδωσαν μάχη για να μην περάσει φωτιά στο δρυμό του Σουνίου. Στο Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης έγινε μία σύσκεψη με τη συμμετοχή συναρμόδιων υπουργείων, σωμάτων ασφαλείας, ενόπλων δυνάμεων και άλλων φορέων. Στην περιοχή να πούμε ότι έπαιρναν χθες άνεμοι 6 μποφόρ, ενώ οι ρηπές του ανέμου έφτασαν τα 9 μποφόρ, δυσχεραίνοντας πολύ την προσπάθεια της κατάσβεσης. Οι πολίτες που ζουν στην περιοχή πήραν απανωτά μηνύματα για εκένωση από το 112 και συγκεκριμένα όσοι μένουν στις περιοχές Παλαιοκαμάριζα, Μαρκάτη, Πλάκα και Πανόραμα Κερατέας κλήθηκαν να απομακρυνθούν μέσω της Παλαιάς Εθνικής Αθηνών Λαβρίου προς Λαύριο. Λίγη ώρα αργότερα πήραν μήνυμα να απομακρυνθούν προς Λαύριο πάλι μέσω Παλαιάς Εθνικής οι κάτοικοι στο Μακράτη και στον Άγιο Γεώργιο Θωρικού, και ακολούθησε και άλλο μήνυμα που καλούσε όσους βρίσκονται στην περιοχή Άγιος Κωνσταντίνος. Ορίστε. Υπήρξε και νεκρός.
Όχι, γιατί δεν έχουμε κάποια τέτοια πληροφόρηση. Εγώ έχω σταμάτα ότι υπήρξε ένα νεκρό. Ναι, ήταν στη Σαμάτα και ήταν από καρδιακό. Καρδιακή προσβολή. Ναι, δεν ήταν από τη φωτιά, αυτό θέλω να πω. Ήταν βέβαια, εντάξει, ενδεχομένως συνέπεια της κατάστασης. Mm. Και η αστυνομία βέβαια έκανε εκτροπές κυκλοφορίας. Η παλαιά λεωφόρος Λαβρίου και η λεωφόρος Πλάκας από την πλευρά του Τογάνη είχαν κάνει προς τα εκεί εκτροπές. Στην παλαιά λεωφόρο Λαβρίου και στη λεωφόρο Πλάκας από την είσοδο για Μαρκάτη. Πάντως ήταν χθες πραγματικά μια πολύ δύσκολη μέρα. Κύριε Ελευθεριάδη. Και όχι μόνο για την Κερατέα, έτσι, για όλη την Ελλάδα. Κύριε Ελευθεριάδη, βλέπουμε ότι η κατάσταση με τις φωτιές έχει πραγματικά ξεφύγει. Κοιτάξτε, εγώ βλέπω το μόνο εργαλείο που έχει η κυβέρνηση είναι το 112. Τίποτα άλλο δεν λειτουργεί, δεν υπάρχει οργάνωση, δεν υπάρχει τίποτα. Πέρσι το καλοκαίρι ήμουνα εγώ, όταν είχε πάρει η φωτιά η Πάρνηθα εκεί στον Αέν το Ρώσο που ξεκίνησε η φωτιά από την... πώς το λέμε... Πιο πάνω από τα Λιώσια ήταν. Από τα Λιώσια εκεί, στα τέτοια... Στη Μονή. Στο λοιπόν, από εκεί ξεκίνησε λοιπόν, και το αφήσαν και επιτρέψανε τη φωτιά να φτάσει μέχρι την Πάρνηθα. Και ποιο ήταν αυτό που με ενόχλησε περισσότερο, τι παρακολουθούσαμε εκεί πέρα, βλέπαμε τα ελικόπτερα και πηγαίναν και πέραν νερό από το Μαραθώνα. Ενώ τη δεύτερη μέρα το νερό το παίρναμε στο Μενίδη, γιατί κάει και όλο το βουνό στο Μενίδη εκεί στον Ιάντο Ρώσο. Ενώ έχουμε την ΕΔΑΠ δίπλα και πέραν τη δεύτερη μέρα το νερό από την ΕΔΑΠ και έτσι μπορούσαν κάθε 5 λεπτά να κάνουν ρήψεις. Και έτσι και τα 3-4 ελικόπτερα που δουλέψανε κάνουν πάρα πολλές ρήψεις, κάνουν πολλή δουλειά. Τη δεύτερη μέρα όμως. Όχι την πρώτη. Μισό λεπτό. Τη δεύτερη μέρα δεν έγινε αυτό το ίδιο την πρώτη. Αν αυτό το πράγμα πέραν νερό από την ΕΔΑ που είναι μέσα εκεί και δεν ταξιδεύανε χιλιόμετρα να πάνε να παίρνουν το νερό, εγώ πιστεύω θα είχε αποτρέψει, θα είχαν αποτραπεί τα χειρότερα. Και εκεί που ήμουν εγώ, θα σας στείλει και το βίντεο εδώ στο κανάλι, που είμαι εκεί και βλέπαμε, έβλεπα εκεί με αυτό το θερίο, πώς το λέγαμε, αυτό το πολυμηχάνημα που έχουμε εμείς, της ΡΑΜ, καθόταν εκεί και έβλεπε τους δημοσιογράφους εκεί ενός καναλιού και τραβάνε, κάνανε εκπομπή. Εκείνη την ώρα πάνω στο μηχάνημα κάνουν βόλτες. Ενώ αυτό το μηχάνημα έπρεπε να δουλεύει. Βγήκε ο χειριστής. Μισό λεπτό. Βγήκε ο χειριστής. Κύριε Θεοδωρόπουλε, να ολοκληρώσει ο κύριος Ελευθεριάδης. Κύριε Θεοδωρόπουλε, θέλει να τελειώσει λίγο και μετά. Βγήκε ο χειριστής και είπε μετά ότι δεν είχε νερό. Δεν είχαμε δεξαμενές να γεμίσουμε αυτό το μηχάνημα. Και καθόταν εκεί και κάηκε και Αγία Παρασκευή, που ήταν δίπλα αυτό το μηχάνημα. Μπορούσαν να το σώσουν. Δεν υπήρχε οργάνωση. Εγώ ήμουν εκεί πέρα, έχω το βίντεο. Λοιπόν, είχαν φύγει όλοι, το είχαν αφήσει το όρι στο Θεό και λένε 112, οι άνθρωποι με τους κουβάδες και αυτά με τα λάστιχα, σώσαμε τα σπίτια μας εκεί, πολεμήσαμε. Κύριε Ελευθεριάδη, μπορώ να μιλήσω. Ναι, μιλήστε. Τώρα καταλάβατε ότι δεν υπάρχει οργάνωση στο ελληνικό κράτος. Όχι, το ξέρουμε εμείς ότι δεν υπάρχει. Το 18 πόσοι καήκανε. 102 θύματα δεν ήταν το 18, 102 νεκροί δεν ήταν το 18. Αυτό λέμε. Και οι προηγούμενες κυβερνήσεις και τώρα οι κυβερνήσεις, το μόνο που κάνουν τώρα είναι αυτό 112. Φύγε και άστο το σπίτι σου να καεί. Καταλάβατε. Και ενώ τα σπίτια τα σώσανε, οι ίδιοι άνθρωποι σώσαν τα σπίτια. Κύριε Ελευθεριάδη, κατεβήκαμε σε εκλογές μαζί με το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Ναι. Και τι σημασία έχει αυτό, τι σημασία έχει. Δεν θα έπρεπε ο ελληνικός λαός να μας δώσει τη δύναμη, αυτό που λέτε, όποιοι αγαπάνε την πατρίδα αυτή, εσείς λέω. Ό,τι μας έδωσε ο λαός, αυτό που πήραμε, αυτό πήραμε. Δεν έχει σημασία αυτό. Είδατε, το θέμα λοιπόν, είναι ότι ο κόσμος δεν πρέπει, κύριε, δεν πρέπει να κατηγορούμε τον κόσμο, γιατί ο κόσμος έχει πολλές φορές τον έχουν πει, πολλές φορές τον έχουν πει ψέματα. Γιατί ψηφίζει συνέχεια τη Νέα Δημοκρατία, κύριε Δεν μας πιστεύει πλέον, πρέπει να σε πιστέψει ο λαός. Γιατί ψηφίζει τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ και το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν τους ψηφίζει, είδατε πώς τους ψηφίζουν. Είδατε πώς τους ψηφίζουν. Γιατί ένα εκατομμύριο λιγότερο τώρα. Από ποιου. Δεν θέλει, κύριε Ελευθεριάδη. Ο λαός, κυρία Λούρου, του αξίζουν αυτή η πολιτική. Κάνετε λάθος, μεγάλο. Κάνετε μεγάλο λάθος αυτό που λέτε. Ο λαός δεν φταίει σε κανένα, δεν φταίει σε τίποτα ο κόσμος. Ένα μικρό σχόλιο, κύριε Κεραλίδη, για να κλείσουμε. Πρέπει να μας διαφημίσεις. Κάτι που πρέπει να το βγάλουμε προς τα έξω. Ξεχνάμε κάτι πολύ σημαντικό. Όταν μιλάμε για φωτιές, μιλάμε για ένα τεράστιο σώμα που λέγεται πυροσβεστική, το οποίο το μίκριναν οι πολιτικοί. Ξέρετε εσείς ότι αυτοί οι ήρωες είναι σε νούμερο πάρα πολύ χαμηλά. Το ξέρετε. Ξέρετε ότι χάνουν τις πράγματις προσπάθειες. Το ξέρετε. Ακούστε ρεπορτάζ, κύριε Θεοδωρόπουλε. Ξέρετε ότι σε όλα τα τμήματα τους έχουν βγάλει το λάδι.
σε όλη την επικράτεια. Είναι συνέχεια δεν σε επιφυλακή. Δεν απαντάτε όμως σε κάτι. Εσείς που έχετε στη Θεσσαλονίκη, μιλάτε με καρδιά. Μιλάτε του Έλληνα που ζει στην Παραμεθόριο. Ποιος τους ψηφίζει αυτούς τους πολιτικούς? Παραμεθόριο. Δεν βγάζουμε από το κάδρο, κύριε Θεοδωρόπουλο, δεν βγάζουμε από το κάδρο το λαό. Ο λαός παίρνει αυτό που το αξίζει. Κοινωνία, είσαι σαν τα μούτρα μου. Ναι, ναι. Όπως το λέτε είναι. Εγώ σας λέω το εξής όμως. Ξέρετε ότι οι πυροσβέστες είναι ήρωες σήμερα. Κρυμμένοι όμως. Ξέρετε ότι δεν πηγαίνουν σπίτι τους. Το ξέρετε. Επειδή έχουμε βγει εκτός χρόνου, πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Περνάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο επιστρέφουμε.